Την ίδρυση της Συντονισμένης Πρωτοβουλίας Πολιτών για Πρόοδο και Περηφάνεια Ελευθερία ανακοίνωσε σήμερα, κυρίες και κύριοι, η προσωρινή Διοικούσα Επιτροπή. Η Πρωτοβουλία Ελευθερία, Πολίτες για Πρόοδο και Περηφάνεια, παρουσίασε σήμερα κέρια ερωτήματα με τα οποία καλούν την κυπριακή κοινωνία να συζητήσει μαζί τους για τη δημιουργία ενός αποτελεσματικού και κοινωνικά υπεύθυνου κράτους. Πώς δημιουργούμε ένα αποτελεσματικό και κοινωνικά υπεύθυνο κράτος? Ποια είναι η αλήθεια για την κατάσταση της κυπριακής οικονομίας? Ποια ελλείμματα αξιών δημιούργησαν την τρέχουσα πολιτική και οικονομική κρίση? Ποιες σημερινές αντιλήψεις εμποδίζουν τη λειτουργία ενός δίκαιου, δημιουργικού και αποτελεσματικού κράτους? Πώς ενδυναμώνονται και πώς δραστηριοποιούνται οι πολίτες? Η πρωτοβουλία επιχειρεί να δημιουργήσει και να προωθήσει πολιτική η οποία να υπηρετεί την αλήθεια και την ελευθερία. Ο προβληματισμός επικεντρώνεται στο σύγχρονο κράτος, το δημοκρατικό και αποτελεσματικό κράτος. Ξέρουμε όλοι ότι το κράτος αποτελεί την πολιτική κοινωνία. Η κοινωνία από μόνη της δεν είναι ούτε δίκαιη ούτε κοινωνική και έχει ανάγκη μια επεξεργασία πολιτική και πολιτισμική με τους θεσμούς και τις εγγύησεις του κράτους δικαίου και του κοινωνικού κράτους. Την προσωρινή Διοικούσα Επιτροπή απαρτίζουν η Σταύρος Ζένιος, Ηλιάνα Νικολάου, Μαρίνα Θεοδότου, Τίμιος Τιμοθέου, Σιμεών Κασιανίδης, Κώστας Καδής και Ανδρέας Όσιλος. Ο Σταύρος Ζένιος, καθηγητής χρηματοοικονομικών, είναι εδώ μαζί μας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Τσουρό. Τώρα, αυτή η κίνηση, η πρωτοβουλία, ποιο ρόλο καλείται να διαδραματίσει στην κυπριακή κοινωνία? Είναι κολαπτήριο σκέψης, πιθανόν να είναι και μια σκηνή για πολιτικές παρεμβάσεις? Είναι μια συντονισμένη πρωτοβουλία πολιτών, είναι σαφώς μια πολιτική κίνηση, όχι όμως μια κομματική κίνηση. Ναι. Στόχος μας είναι να ερωτούμε, να ερευνούμε και να προτείνουμε. Αυτό σημαίνει αφενός έρευνα και μελέτη πάνω στα κέρια ερωτήματα, όπως το ρεπορτάζ σας το έχει καλύψει, αλλά μέσα από την έρευνα η πρόθεση μας είναι να βγαίνουν πολιτικές προτάσεις που να είναι απλές, που να είναι λειτουργικές, και η πρωτοβουλία μας αναλαμβάνει δράση, ούτως ώστε οριζόντια δράση προς όλες τις πολιτικές δυνάμεις, ούτως ώστε οι προτάσεις αυτές να μεταφράζονται σε αποφάσεις πολιτικής. Είναι ένα εφαλτήριο για να μπορούν να εκφράζονται οι ενεργοί πολίτες. Άρα δύναται να χρησιμοποιηθείτε ως εργαλείο από τα ήδη φυστάμενα κόμματα, ή θα πρέπει τα κόμματα, με συγχωρείτε για το προβοκατόρικο ερώτημα, να σας θεωρήσουν ανταγωνιστή τους? Ως κίνηση εννοώ. Δεν μπορεί οι πολίτες να θεωρούνται ανταγωνιστές οποιοδήποτε. Είναι μια συντονισμένη πρωτοβουλία πολιτών. Να μας χρησιμοποιήσουν ως εργαλείο, δεν το βλέπω την επιλογή. Από την άλλη, δεν είναι ανταγωνιστικά. Εμείς θα είμαστε εκεί ως ομάδες πολιτών, θα προβληματιζόμαστε και ο προβληματισμός μας θα είναι στη διάθεση όλων των πολιτικών δυνάμεων. Ναι. Θα δρούμε οριζόντια προς όλες τις πολιτικές δυνάμεις. Εμείς επιδιώκουμε συνεργασία. Άρα, βλέπω ότι οι πολιτικές δυνάμεις της χώρας θα μπορούσαν να αξιοποιήσουν τέτοιες πρωτοβουλίες στη χάραξη πολιτικής. Εμείς επιδιώκουμε συνεργασία και με άλλες παρόμοιες πρωτοβουλίες πολιτών και με όλες τις πολιτικές δυνάμεις. Θα δρούμε οριζόντια. Είναι ένας μηχανισμός για να ακούγεται η φωνή των πολιτών. Απέχει εντελώς από την πρωτοβουλία αυτή η ιδεολογική απόχρωση, αν θέλετε, ή το ιδεολογικό στίγμα? Θα μπορούσαμε να κάνουμε μια συζήτηση για το ιδεολογικό στίγμα, αλλά υπάρχει μια αναγνώριση μεταξύ των μελών της πρωτοβουλίας ότι πολλά προβλήματα που αντιμετωπίζει σήμερα η χώρα μας υπερβαίνουν ιδεολογικών διαχωρισμών. Τα θέματα αειφόρου οικονομικής ανάπτυξης, τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε σήμερα στην οικονομία, αυτά προβλήματα υπερβαίνουν των παραδοσιακών ιδεολογικών διαχωρισμών, και εκεί που συγκλίνουν τα παραδοσιακά ιδεολογικά φάσματα, εμφανίζεται ένα ριζοσπαστικό κέντρο, ένα και ριζοσπαστικές τομές και γενναίες μεταρρυθμίσεις. Αυτή είναι και μια κίνηση που λέει στην ουσία ότι τα κόμματα ίσως να έχουν κλείσει τον ιστορικό τους κύκλο ή την ιστορική τους διαδρομή. Νομίζω το βάζουμε κάπως διαφορετικά, ότι δεν αρκούν πλέον στη δημοκρατία. Χρειάζεται και κάτι άλλο. Ο πολίτης ψηφοφόρος μία φορά την πενταετία, μία φορά την τετραετία, και τα κόμματα να αποφασίζουν με τους μηχανισμούς τους. Χρειάζονται μηχανισμοί που οι προβληματισμοί του πολίτη να μεταφράζονται σε πολιτική. Γι' αυτό έχουμε δει και την απαξίωση των τελευταίων χρόνων προς το πολιτικό σύστημα, ότι δεν υπάρχει αυτόν το ενδιάμεσο η κοινωνία των ενεργών πολιτών. Ναι. Και η δική μας πρωτοβουλία Ελευθερία προσφέρει ακριβώς έναν εφαλτήριο. Και μια τελευταία ερώτηση. Είναι πιθανό να δηλώσει παρούσα η Ελευθερία στις προσεχείς προεδρικές εκλογές? Παρούσα με την άποψη να θέτουμε κέρια ερωτήματα. Και
και να αναμένουμε να απαντήσει στα κέρια ερωτήματα και να έχουμε προτάσεις πάνω στα κέρια ερωτήματα μετά από έρευνα, η απάντηση είναι βεβαίως ναι. Εάν αναμένουμε όμως ότι η πρωτοβουλία αυτή θα τοποθετηθεί υπέρ του ενός, υπέρ του άλλου, εναντίον του υποψηφίου, η απάντηση είναι όχι. Ή να δώσει ίδια μια υποψηφιότητα. Εμείς δρούμε οριζόντια με προτάσεις για τα πολιτικά προβλήματα της χώρας, προβλήματα οικονομίας, ανεργίας των νέων, τα σημαντικά προβλήματα της χώρας μας. Σας ευχαριστώ πολύ για την εδώ παρουσία σας. Αλλάζουμε και πάλι.